Καλωσορίσατε στο χειροτέχνες.gr. Μαζί θα δούμε βήμα-βήμα πώς να προσθέσετε την αποστολή αντικειμένου. Στην αποστολή αντικειμένου δηλώνετε πόσες μέρες χρειάζεται το αντικείμενό σας να φτάσει στον πελάτη. Διαλέγετε από ποια χώρα γίνεται η αποστολή και σε ποια χώρα μπορείτε να το στείλετε. Στο πεδίο κόστος βάζετε το ποσό που θα σας στοιχήσει η αποστολή του αντικειμένου. Στο πεδίο κόστος για κάθε επιπλέον τεμάχιο εισάγετε την τιμή για κάθε επιπλέον τεμάχιο του ίδιου προϊόντος που συμπεριλαμβάνεται στην παραγγελία. Σημείωση. Το επιπλέον τεμάχιο δεν είναι αν ο πελάτης παραγγείλει από εσάς δύο οποιαδήποτε αντικείμενα. Για δωρεάν αποστολή βάζετε 0 στο κόστος αποστολής. Στο παράδειγμά μας βάζουμε ως κόστος αποστολής 3 ευρώ και 50 λεπτά για κάθε επιπλέον τεμάχιο. Πατάτε προσθήκη αντικειμένου. Ο πελάτης, όταν μπει στο προϊόν αυτό, μπορεί να δει τις χρεώσεις για την αποστολή του αντικειμένου. Όταν το προσθέσει στο καλάθι του, προσθέτει ένα τεμάχιο, οπότε η χρέωση της αποστολής είναι 3 ευρώ. Αν προσθέσει ένα ακόμα, η χρέωση για την αποστολή θα γίνει 3,5 ευρώ. Η χρέωση δηλαδή είναι ανάλογη του τεμαχίου. Εάν αγοράσω ένα ακόμα αντικείμενο από το ίδιο κατάστημα, η χρέωση αποστολής θα υπολογιστεί επιπλέον, δηλαδή ακόμα 3 ευρώ στο συνολικό μου ποσό. Προτείνουμε να σκεφτείτε πολύ καλά την τιμολογιακή πολιτική σας όσον αφορά τα έξοδα αποστολής των αντικειμένων σας πριν τα προσθέσετε.